Τσαντήρη Γρηγοριάδη και για τρίτη εβδομάδα συνεχίζονται οι επισκευές σε ένα σπίτι που έχει να δει το φως της καθαριότητας από την εποχή του παππού. Παππού, καλημέρα, τι κάνεις? Καλησπέρα. Περιμένω σήμερα από τους ειδικούς να δουν να φτιάξουμε τα δουλάπια. Ειδοπία ρε, ότι ξαναπιάνουμε δουλειά. Ειδοπία με. Μη σε νοιάζει καθόλου, το σπίτι θα γίνει τέλειο όπως είπαμε. Απλώς τώρα περιμένω να βγουν οι άνθρωποι, ο ξυλουργός και ο υδραυλικός και κάποιος άλλος που κάνει μερεμέτια να μας φτιάξουν τα δουλάπια στην κουζίνα. Τι κάνει? Δεν θα βγει τώρα παππού. Χαίρετε, γεια σας. Τι κάνετε? Με το χέρι της καρδιάς. Με το χέρι της καρδιάς. Οι τρεις καβαλέρος, δηλαδή οι τρεις μάστοροι από το bestservice.gr είναι έτοιμοι να επισκευάσουν το διαμέρισμα, μόνο που η εικόνα που τους είχε δώσει ο διευθύντης ήταν διαφορετική από την πραγματικότητα. Αυτό είναι το μεταρά. Μα το βλέπουμε εδώ. Γιατί το λέτε αυτό? Πίσω πάμε τα φύγουμε. Γιατί το λέτε αυτό? Τι, αυτό δεν φτιάχνεται. Γιατί εδώ πέρα υπάρχει, καταρχήν έχει τεράστια ζημιά ό,τι αφορά τον ελευθερικό. Τι τεράστια ζημιά? Τα δουλάπια μας είναι στάθια όλα. Πανάθε μας τη δουλειά που πετύχαμε. Όλα σπασμένα εδώ μέσα και όλα ραϊσμένα. Από τζάμια μέχρι λεκάνη. Άγια. Και σοκολάτες πρέπει να πίνουμε. Όλα σε παρακαλώ πάρα πολύ. Όλα. Η βίδα, 400. Για να μου δείξεις και το άλλο σε παρακαλώ. Έλατε. Τουλάχιστον η ξενάγηση στο υπόλοιπο διαμέρισμα έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα, αφού μέσα νιώθεις σαν να βρίσκεσαι σε μουσείο. Απέναντι στον πολεμικό πόλεμο. Αυτό το πετάξω είναι από το 1835. Από το 1835. Το πρώτο πλαστικό που κυκλοφόρησε είναι αυτό, στην αγορά. Κοιτάξτε εδώ, κύριε. Από την εποχή που δεν είχε βγει το πλαστικό. Ξαναμπήκε σε νοικοκαθείο αναμνήσεων. Παιδιά, και εγώ δεν θέλω να οργανωθούμε. Ελάτε σας παρακαλώ να τελειάσουμε όλα για να ξεκινήσουμε. Να πιάσουμε τώρα, όλα. Θέλω να μου αδειάσει και ο χώρος ώστε να δουλεύουμε σωστά και νοικοκυρεμένα. Μάλιστα. Μάλιστα κύριε. Μάλιστα κύριε. Εννοείται το σπίτι πρέπει να φτιαχτεί. Και για να φτιαχτεί το σπίτι πρέπει να ντυθείς. Τώρα ψήνουμε την χρονιά, Ναι, αυτή η χρονιά θα ξυστεί όλο, θα περαστεί 3 διαφορετικά χέρια θα στοχαριστεί που λέμε και μετά θα περαστεί όλο μια αδιαπροκοπήση ώστε να μην έχουμε στο μέλλον ξανά τέτοια προβλήματα. Ο τέλος που είναι. Τώρα πώς θα βρω. Σιγουρτεσμένο στραβάδι. Θέλω να παλιώσουμε με την δική δηλαδή δεν της έγινε γιος. Ναι. Πήγε να πεις παρακαλώ να κοιτάξεις τους λάμπες γιατί εδώ θα δημιουργήσουμε σκόνες. Τι να κάνουμε τώρα, τι άλλο θέλετε? Θέλουμε να πάμε σιλικόνη, θα πάμε σαν 6 πενάκια σιλικόνη. Ο Γιώργος πήγε για σιλικόνη, όμως η πόρτα παύλα αντίκα δεν κλείνει. Δεν μπορώ να την κλείσω, κοιτάξτε να δείτε. Μα είναι δυνατόν του παππού Κυλαριά να δουλεύει? Κοιμούν οι γειτονείς και τους ξυπνάω. Ευτυχώς που είναι εκεί και οι μάστοροι και θα βοηθήσουν τον γείτονα. Καινούργια σιγαρέτα, ωραία. Κοίτα, το σακουλάκι μου πέφτει τότε. 10 ευρωπαϊκά, είναι και ασφαλεία. Κύριε Σπύρος, είναι καταπληκτικός μάστορας τελικά. Σειρά έχουν η κρεβατοκάμαρα και οι ντουλάπες. Τι είναι αυτό? Α, είναι η κλειδαριά της δουλάπας. Αλλάξουμε κλειδαριές. Ό,τι πιο σύγχρονο. Μια σκέφτες, ευκαιρία. Τελειώ.